Σου αρέσει πάρα πολύ, τις έχεις εκφράσει τις προθέσεις σου, όμως δεν βλέπεις την ανταπόκριση που θα ήθελες. Και αναρωτιέσαι, έχω ελπίδες? Είμαι ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα θα μιλήσουμε για το την θέλω, όμως εκείνη όχι. Έχω ελπίδες. Πάμε! Because I'm awfully deceiving. I always say I'm fine, but that's not the true meaning. The walls are caving in and it leaves me with feelings. But the only one that matters is I won't be defeated. Όταν μας αρέσει πάρα πολύ μια γυναίκα, προσπαθούμε να σκεφτούμε τι μπορεί να θέλει έτσι ώστε να της το προσφέρουμε για να δείξει και εκείνη ενδιαφέρον με τη σειρά της. Όταν όμως συνεχώς σκεφτόμαστε τι μπορεί να θέλει, ποιες είναι οι πιθανότητες που μπορεί να ανταποκριθεί, πώς εμείς μπορούμε να προσαρμοστούμε ή πώς πρέπει να προσαρμοστούμε για να πάρουμε εν τέλει την αντίδραση που θα θέλαμε, τότε βγάζουμε από την εξίσωση κάτι πολύ σημαντικό. Και αυτό είναι το τι θέλουμε εμείς. Όταν βγάζεις από την εξίσωση τις δικές σου ανάγκες και δεν τις εκφράζεις, τότε καταπιέζεσαι και μπαίνεις σε μια διαδικασία να μην αξιολογείς αντικειμενικά αν το ενδιαφέρον που παίρνεις είναι αρκετό, ώστε να δεις και εσύ αν θα συνεχίσεις τη συγκεκριμένη επαφή και στην τελική να συνεχίσεις να δείχνεις και εσύ ενδιαφέρον και να ασχολείσαι με τη συγκεκριμένη γυναίκα. Δηλαδή, προσπαθείς με διαφορετικούς τρόπους να την πείσεις ότι είσαι ο απίστευτος, ο τέλειος, ο φοβερός, ενώ δεν βλέπεις ανταπόκριση. Και αυτό είναι πρόβλημα. Στο φλερτ πρέπει να υπάρχει ανταπόδοση. Όταν δεν υπάρχει ανταπόδοση και εμείς προσπαθούμε να κάνουμε τα πάντα για να δημιουργήσουμε ανταπόδοση, δηλαδή να κάνουμε τη γυναίκα να ενδιαφερθεί, τότε αυτό δημιουργεί τα αντίθετα αποτελέσματα, όχι τα αποτελέσματα που περιμένουμε. Όσο περισσότερο προσπαθείς να την πείσεις, τότε δείχνεις πως εσύ δεν έχεις κριτήρια για το αν εν τέλει θα συνεχίσεις να δείχνεις ενδιαφέρον. Και αυτό δεν είναι καθόλου ελκυστικό. Να θυμάσαι τον πιο απλό και πιο βασικό κανόνα. Όταν ο άλλος ενδιαφέρεται, τότε θέλει να επικοινωνεί μαζί σου συχνά και θέλει να σε βλέπει από κοντά συχνά. Αν βλέπεις ότι μια γυναίκα δεν ενδιαφέρεται και τόσο να επικοινωνήσει μαζί σου ή τη στέλνεις και απαντάει μετά από 15 ώρες ή 15 ημέρες, ή αποφεύγει να τα πείτε από κοντά, τότε θα χρειαστεί εσύ ο ίδιος να δεις αν αυτό που προσφέρεις είναι αντίστοιχο με αυτό που παίρνεις πίσω. Θα πρέπει να υπάρχει ανταπόδοση στο φλερτ. Αυτό σημαίνει ότι θα χρειαστεί η επαφή σας κάποια στιγμή να γίνει ερωτική ή έστω να τη φιλήσεις για να της δείξεις τις προθέσεις σου. Ή όταν επικοινωνείς μαζί της, θα πρέπει και εκείνη να δείχνει ότι θέλει να επικοινωνεί και εκείνη μαζί σου. Όχι να επικοινωνεί μαζί σου όποτε το θυμάται, γιατί αυτό δεν δείχνει ενδιαφέρον. Βέβαια, υπάρχει και η περίπτωση να μην το έχει ξεκόψει τελείως, να σου δείχνει ενδιαφέρον, αλλά το πράγμα να μην προχωράει ποτέ στο ερωτικό ενδιαφέρον ή στην ερωτική έκφραση. Λοιπόν, είναι το ίδιο. Και στις δύο περιπτώσεις, είτε σου πει ότι ξέρεις κάτι, δεν ενδιαφέρομαι ή είμαι σε σχέση, ή σου πει το επικό σε βλέπω φιλικά, που σημαίνει, όπως έχω πει σε πολλά βίντεο, όντως δεν σε βλέπει ερωτικά, τότε είναι το ίδιο. Δεν ενδιαφέρεται όσο ενδιαφέρεσαι και εσύ. Υπάρχει περίπτωση να μου πεις ότι ξέρεις κάτι, είναι ξεχωριστή για εμένα. Εδώ θέλω να δώσεις προσοχή. Ναι, υπάρχει περίπτωση να είναι πολύ ξεχωριστή ως μονάδα, ως άτομο, ως προσωπικότητα, ως χαρακτήρα. Μπράβο της, συγχαρητήρια, όλοι έχουμε ανάγκη από ξεχωριστούς ανθρώπους. Όμως, υπάρχει περίπτωση να μην είναι ξεχωριστή όταν συμπεριφέρεται σε σένα. Τι θέλω να πω? Το ζήτημα είναι, εκείνη σου συμπεριφέρεται σαν να είσαι ξεχωριστός για εκείνη, ή η ανταπόκριση που παίρνεις είναι απλά μία επαφή η οποία πέρασε αλλά δεν άγγιξε. Βέβαια, υπάρχει περίπτωση όντως να της αρέσεις, αλλά εκείνη για κάποιο λόγο να κάνει συνεχώς ένα βήμα πίσω ή να κρατιέται ή να μην ανταποδίδει ή να μην εκφράζει τις προθέσεις της ή να μην εκδηλώνεται. Ούτε αυτό είναι ωραίο, ούτε αυτό είναι παραγωγικό, γιατί πολύ απλά δεν είναι αυθεντική. Το σημαντικότερο απ' όλα είναι να είσαι αυθεντικός με τις προθέσεις σου, αλλά να είναι και αυθεντική και η γυναίκα απέναντί σου. Δηλαδή, αν της αρέσεις, μην καθόμαστε να στείλουμε σενάρια με πολύπλοκες εξισώσεις και κβαντικά πεδία, δεν ξέρω τι μπορεί να είναι αυτό, μόνο και μόνο για να κάνουμε το εύκολο δύσκολο. Γιατί πολύ απλά δεν υπάρχει κανένας λόγος. Και εδώ είναι κάτι που θέλω να αναφέρω, γιατί το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό από προσωπική εμπειρία. Στο παρελθόν αντιμετώπισα πάρα πολλές φορές παρόμοιες περιπτώσεις. Δηλαδή, μου άρεσε πάρα πολύ μια γυναίκα, όμως δεν έβλεπα την ανταπόκριση και το ενδιαφέρον που θα ήθελα. Και ειλικρινά δεν ήξερα τι να κάνω. Ή το μυαλό μου στριφογύρναγε γύρω από μια πολύ συγκεκριμένη σκέψη ή έναν τρόπο σκέψης. Τι άλλο χρειάζεται να κάνω, τι παραπάνω χρειάζεται να κάνω για να την πείσω. Όταν μπαίνεις στη διαδικασία να προσαρμόζεις διαρκώς
τις ανάγκες σου ή να τις καταπιέζεις και να μην τις εκφράζεις, μόνο και μόνο για να προσπαθείς να ικανοποιήσεις τις ανάγκες των άλλων, περιμένοντας αν ανταποκριθούν να σου δώσουν ένα ξεροκόμματο, τότε αυτό όχι μόνο δεν είναι ειλικρινής έκφραση, αλλά σε καταπιέζει και εσένα και στο τέλος μένεις εσύ ο ίδιος ανικανοποίητος. Αυτό το πρόβλημα το οποίο είχα αντιμετωπίσει, αυτό το τρόπο σκέψης, είναι ότι δεν είχα καταλάβει πως τα δύο πολύ σημαντικά πλαίσια λοιπόν, τα οποία είναι διαφορετικά, παρόλο που πολλές φορές λόγω ανασφαλιών, λόγω αμφισβήτησης, λόγω πεποιθήσεων ή λόγω εμπειριών τείνουμε να πιστεύουμε ότι είναι τα ίδια, δεν είναι. Και αυτά τα δύο πλαίσια είναι η αποτελεσματικότητα και η ψυχική ηρεμία. Η αποτελεσματικότητα είναι να έρθει ένα αποτέλεσμα. Η ψυχική ηρεμία είναι ποιο είναι το τίμημα που χρειάζεται να πληρώσεις για να έρθει αυτό το αποτέλεσμα, αν εν τέλει έρθει. Γιατί υπάρχει και πολύ μεγάλη πιθανότητα, αν φέρεσαι απελπισμένα ή αν δείχνεις διαρκώς δεδομένος, αυτό το αποτέλεσμα να μην έρθει. Η ψυχική ηρεμία δημιουργείται όμως όταν εκφράζεις τις προθέσεις σου με τρόπο που είσαι εσύ ικανοποιημένος και κυρίως όταν αποκαλύπτεται η αλήθεια. Όταν αποκαλύπτεται η αλήθεια, βέβαια, υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να αισθανθείς πόνο. Γιατί αποκαλύπτει καταστάσεις οι οποίες μπορεί να μην σου αρέσουν ή να μην αισθάνεσαι έτοιμος να τις διαχειριστείς. Η αλήθεια όμως εν τέλει είναι μία. Εμένα μου αρέσει, εγώ σου αρέσω. Θα χρειαστεί αυτό το πράγμα να προχωρήσει μπροστά. Και επειδή με ρώτησε και κάποιος άνθρωπος τι σημαίνει να προχωρήσει μπροστά, σημαίνει ότι επικοινωνείτε, βγαίνετε και αρχίζει και δημιουργείται μια υγιή ερωτική επαφή και ερωτική σχέση. Όλα τα άλλα είναι να είχαμε να λέγαμε. Όταν λοιπόν δεν βλέπεις την ανταπόκριση που θα ήθελες και έχεις δείξει ενδιαφέρον, αλλά δεν μπαίνεις ενδιαφέρον πίσω, θα χρειαστεί σε αυτή την επικοινωνία να μπει ένα τέλος, γιατί είναι τέλος χωρίς ουσία. Θα σου δώσω ένα παράδειγμα. Υπάρχει περίπτωση να προτείνεις να βγείτε για πρώτη φορά σε μια γυναίκα και εκείνη να δεχτεί και εσύ να χοροπηδάς από τη χαρά σου. Αλλά εκείνη τη στιγμή να σου ξεκαθαρίσει μέσω μηνυμάτων ότι ξέρεις τι, θα βγούμε, αλλά δεν θα είναι ραντεβού. Υπάρχουν δύο επιλογές. Ή ξεκαθαρίζεις εκείνη τη στιγμή τις προθέσεις σου, ή βγαίνεις μαζί της, κάθεσαι 3-4 ώρες και περνάτε απίστευτα, αλλά όταν πας να της δείξεις ότι τη βλέπεις ερωτικά, εκείνη σου πει ξέρεις τι, δεν είμαι σε φάση, δεν ενδιαφέρομαι, σε βλέπω φιλικά, οτιδήποτε. Το άλλο όμως ποιο είναι? Όταν σου πει ότι ναι, αλλά δεν θα βγούμε ραντεβού, δεν θα είναι ραντεβού αυτό που θα βγούμε, εσύ μπορεί να της πεις, ξέρεις κάτι, πες το πως θέλεις, πες το συνάντηση, πες το meeting, πες το ραντεβού, απλά δεν θα βγούμε φιλικά. Γιατί εγώ δεν σε βλέπω φιλικά. Με αυτόν τον τρόπο τι κάνεις? Αρχίζεις και θέτεις κάποια όρια επικοινωνίας. Δηλαδή, ότι ο τρόπος που θα συνεχίσετε να επικοινωνείτε δεν θα είναι φιλικός ή δεν θα είναι στο φλου απλά μιλάμε, θα είναι ένας τρόπος επικοινωνίας ο οποίος έχει ένα σκοπό, να δημιουργηθεί κάτι. Και αυτό το κάτι θα χρειαστεί να το συμφωνήσετε και οι δύο. Αν αυτό το κάτι ο ένας το θέλει διαφορετικά και ο άλλος το θέλει διαφορετικά, τότε δεν υπάρχει περίπτωση να ικανοποιηθεί κανένας από τους δυο σας ή η ικανοποίηση θα είναι μονόπλευρη. Οπότε να θυμάσαι, όταν μια γυναίκα δεν σου δίνει το ενδιαφέρον που θα ήθελες και θέλεις να δεις αν όντως έχεις ελπίδες ή όχι, μη συνεχίσεις να κυνηγάς, μη συνεχίσεις να δείχνεις ενδιαφέρον, μη συνεχίσεις να επικοινωνείς με τρόπο που πραγματικά δεν θέλεις, μόνο και μόνο γιατί πιστεύεις ότι με την πάροδο του χρόνου θα αλλάξει γνώμη. Δεν είναι ελκυστικό. Απομακρύνσου, κόψε επικοινωνία και τότε θα δεις πραγματικά αν εκείνη δείξει ενδιαφέρον ή όχι. Ήμουν ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα μιλήσαμε για το ότι την θέλω, αλλά εκείνη όχι. Έχω ελπίδες. Να είσαι καλά. Keep talking, pray that I lost it. I keep it cool, my attitude stay frosted. And I'm intending to bring a revolution. There far too many problems, but far few solutions.